Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, καλώς ορίσατε στο Ευζήν. Καλό απόγευμα. Εμείς εδώ, όπως κάθε Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη, αυτήν την ώρα στις 3 το απομεσήμερο, στις τηλεοπτικές μας υπάρξεις, με στόχο ένα και μοναδικό να υπηρετήσουμε την ενημέρωση, όπως τέλος πάντων την εννοούμε την ενημέρωση. Θα ήθελα ερχόμενος κάθε φορά να περισσεύουν τα χαμόγελα, γιατί κάποιοι, πιέζοντας βεβαίως με τους δικούς τους μοναδικούς συστημικούς τρόπους, θέλουν να μας πείσουν ότι το χαμόγελο είναι μεταδοτικό. Έχω σοβαρές ενστάσεις από αυτού και θεωρώ ότι είναι ένας οπλισμένος μηχανισμός ο οποίος θέλει να εξαναγκάσει την ανθρώπινη ψυχή να εκφράσει, να δείξει δηλαδή στη φυσιογνωμία αυτό που δεν αισθάνεται. Να το προσέχετε, δεν θέλω να ξεκινήσω εδώ στο προήμιο μου με συμβουλές και παρενέσεις, εξάλλου δεν τις συνηθίζω, δεν είμαι καν δάσκαλος. Να το προσέχετε όμως. Να μην κάνετε πράγματα που δεν εφορμούν από την ίδια σας την ψυχή. Ας επιμένουν οι ψυχολόγοι και δεν ξέρω εγώ ποιοι άλλοι, υπάρχουν κάποιοι τέλος πάντων, γιατί το σύστημα εκμεταλλεύεται, επιστρατεύει και τις επιστήμες με το αζημίωτο προφανώς. Να προσέχετε σε αυτές τις συμβουλές. Ό,τι δεν νιώθετε μην το εκφράζετε. Το χρησιμοποιούν και μιλούν μετά για την ανάδειξη μιας κοινής γνώμης. Ενώ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αυτή την ώρα, για παράδειγμα, ένας Έλληνας, ο οποίος δεν χρειάζεται να είναι ένας υπερεθνικιστής, δεν χρειάζεται να είναι ένας Ελληναράς, δεν χρειάζεται να είναι ένας τέλος πάντων από αυτούς που καταγγέλνουν κυρίως οι λεγόμενες δημοκρατικές δυνάμεις. Ένας απλός καθημερινός Έλληνας αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να χαμογελάει. Γιατί αυτή τη στιγμή, τώρα που άνοιξαν και εδώ οι κάμερες, κάπου υπάρχουν κάμερες της καρδιάς οι οποίες άνοιξαν για να εγγράψουν, να αποτυπώσουν με μοναδικά ίχνη για να ολοκληρώσουν τη μνήμη έναν ενταφιασμό ενός σώματος. Αλλά η θυσία έγινε για να ολοκληρωθεί η μνήμη στο διηνεκές. Γιατί αυτό προσπαθούν να σκοτώσουν τη μνήμη. Γι' αυτό υπάρχουν αυτές οι εκτιμήσεις περί του μην δημιουργείτε καταστάσεις. Μάλιστα, σήμερα εισέπραξα και κάτι μοναδικό, ότι είναι ασέβεια να αποτυπώσουμε τον νεκρό. Βεβαίως και υπάρχει ένα δίκαιο σε αυτή την κουβέντα, αλλά ανάγεται κάπου όπου δεν συνάδει με το σήμερα, με αυτό που πραγματικά συμβαίνει. Σήμερα υπάρχει ανάγκη ο ελληνισμός να έχει αποκούμπια. Να έχει ακριβώς εκείνους πάνω στους οποίους θα πάει με πολύ σεβασμό να κουμπίσει. Οι υπόλοιποι, οι πλέον επιτίδοι, αλλά αν θέλετε για να είμαι εντελώς καλοπροαίρετος και εκείνοι που έχουν το δικαίωμα, το επιστημονικό δικαίωμα, ας ερευνήσουν τα πράγματα βαθύτερα και να μας ενημερώσουν με όλη τους την ψυχή. Επίσης με σεβασμό προς την κοινή γνώμη, προς την κοινωνία. Όλα τα υπόλοιπα είναι βρώμικα παιχνίδια. Σεβασμός λοιπόν σε αυτό που συμβαίνει τώρα είναι να εξελίξει στην περιοχή του Αργυροκάστρου, στον τόπο της θυσίας, γιατί τουλάχιστον προσωπικά για μένα αυτό ισχύει. Δεν θα μιλήσω για την ηλίου φαϊνότερη δολοφονία. Θα περιμένουμε τους επισήμους να τολμήσουν να ξεπεράσουν αυτό που ονομάζουμε ντροπή, γιατί κατέληξε και εθνική ντροπή, και να αρθρώσουν κάποια στιγμή εν είδη μεταμέλειας αυτό που πραγματικά οφείλουν. Επειδή ακριβώς έχουν αποφασίσει να εμφανίζονται ως κυβερνήτες μιας κοινωνίας, η οποία σήμερα πονάει. Γι' αυτό και τα χαμόγελα λυπάμαι, αλλά δεν θα περισσέψω. Τουλάχιστον για σήμερα. Λοιπόν, δίπλα μου βρίσκεται ο φίλτατος Γιάννης Μίτσιος, τον οποίο γνωρίζω ως συναγωνιστή, για να τα λέμε τα πράγματα έτσι ολοκάθαρα, τον οποίο χρειάζομαι στην εκπομπή και σήμερα θα ήθελα να έχω περισσότερες ευκαιρίες μαζί του. Είναι διεθνολόγος, είναι και δημοσιογράφος, οι σπουδές του εννοώ, μέσα από τις πολιτικές επιστήμες, είναι πολλά πράγματα μαζί. Το Σάββατο θα έχουμε μία εκδήλωση. Με αφορμή αυτή την εκδήλωση, για την οποία εννοείται ότι θα πούμε περισσότερα πράγματα, διότι θα αναδείξουμε ένα ευρύτερο προσκλητήριο, γιατί θα είστε όλοι ευπρόσδεκτοι, οι πόρτες ανοιχτές.
Με την ευκαιρία λοιπόν αυτή, με τον Γιάννη τον Μίτσιο σήμερα θα φτάσουμε την κουβέντα όπου μπορεί να φτάσει. Μια ελεύθερη κουβέντα. Απλώς χαίρομαι που βρίσκεται τώρα εδώ κοντά μου. Κρατώ και ένα πόνημά του, ένα εξαιρετικό σύγγραμμα, για το οποίο επίσης θα κάνουμε μια μικρή κουβέντα, επειδή υπάρχουν και κάποια σημεία κατά τη προφητικά και ξέρετε όταν κάποια κείμενα καταφέρνουν να καταλήξουν προφητικά έχουν μια διπλάσια αξία από αυτήν που γενικώς εμπεριέχουν τα κείμενα. Γιάννη, καλώς όρισες. Καλώς ήρθες στη Θεσσαλονίκη. Σε ευχαριστώ πολύ που έκανες το ταξίδι. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Εσύ είσαι Γρεβενιώτης βέβαια. Είμαι Γρεβενιώτης Μακεδόνας. Πρόεδρος του Σύλλογου των Μακεδόνων στο Ηράκλειο Αττικής που μένω στην Αθήνα. Και πάντα είναι χαρά και ευλογία. Όπου είσαι πάντως την έχεις οργανώσει την κοινωνία, δεν την έχεις αφήσει έτσι. Έχουμε υποχρέωση ο καθένας από το μετερίζει του ό,τι μπορεί να κάνει να είναι ενεργός πολίτης. Και κάποια στιγμούλα για να προκαταλάβω και να δημιουργήσω μια συνισταμένη, αυτές οι προσπάθειες, οι σποραδικές, οι διαιρημένες, να γίνουν ένα. Η ενέργεια πολλών ανθρώπων όταν συναντηθεί συναντά το συμπαντικό χρόνο που γίνονται τα γεγονότα. Συναντάει το ρολόι της ιστορίας. Θα το συζητήσουμε και αυτό σήμερα παντούς, γιατί έγινε μια προσπάθεια, τουλάχιστον εγώ με όλη μου την καρδιά συμμετείχα, να ενωθούν αυτές οι μικρές διάσπαρτες δυνάμεις, τουλάχιστον οι πατριωτικές δυνάμεις, για να έχουμε έναν πόλο έτσι, δυναμικό και πληθυσμιακά έτσι, ακριβώς, ιδιαίτερα έντονο, για να τρομάξουν κάπως αυτοί που τέλος πάντων δείχνουν να μην υπολογίζουν τίποτε πλέον. Ζούμε πρωτοφανές καταστάσεις. Αν πριν 10 χρόνια κάναμε μια τέτοια κουβέντα και λέγαμε ότι στο μέλλον δεν θα λέγαμε το τραγούδι Μακεδονία ξακουστεί ή ότι θα ήταν ποινικοποίηση να μιλάς για τον πατριωτισμό, για τη σημαία, χωρίς να είσαι εθνικιστής. Εθνικιστής είναι αυτός που μισεί τους άλλους. Πατριώτης είναι αυτός που αγαπάει την πατρίδα και νοιάζεται για το λαό του. Αυτή είναι η διαφορά. Θα λέγαμε παιδιά αυτά δεν γίνονται. Κι όμως, ο τέμπορα ο μόρες που λέγανε οι Λατίνοι, ο κυρίω ήθη. Αλλά πιστεύω ότι αυτό είναι μια φάση η οποία αργά ή γρήγορα θα περάσει, διότι και οι διεθνείς συνθήκες αλλάζουν και οι λαοί ξαναγυρνάνε πίσω μετά από αυτά τα 20 χρόνια της παγκοσμιοποίησης, γυρνάνε στις ταυτότητες, στο έθνος κράτος, ξυπνάνε οι κοινωνίες, ψάχνονται και τα βλέπουμε αυτά και πώς εξελίσσονται και σε πολιτικές αλλαγές. Πιστεύεις δηλαδή, για να μιλήσουμε τώρα για κάτι που εννοείται ότι θα καταλήξουμε, ας το επιχειρήσουμε να το εμφανίσουμε ως ανάποδο, ότι καλύτεροι πλέον οι λαοί θα ξαναγυρίσουν στην παλιά τους ουσία. Απλώς θα είναι καλύτεροι, θα είναι πιο αφυπνισμένοι, θα έχουν πάρει κάποια μαθήματα, θα σέβονται περισσότερο ένας τον άλλον. Και θα πετυχεί... Αυτό είναι το ευχής έργων, έτσι. Και εγώ ειλικρινά αυτό πιστεύω ότι θα συμβεί. Μία άλλου τύπου ισορροπία, διότι αυτό το πράγμα που περιγράψαμε πριν είναι ένα χαοτικό πράγμα, το οποίο είναι και σε ευρωπαϊκές κοινωνίες. Και όλα αυτά τα φαινόμενα που δεν μπόρεσαν απότομα να απορροφήσουν οι λαοί, τη βίαιη πολυπολιτισμική κατάσταση, τη βίαιη μετανάστευση της κοινωνίας, η παγκοσμιοποίηση με τεχνολογία, με ένα συγκεκριμένο lifestyle και έναν τρόπο ζωής, ο οποίος έχει γίνει και πολιτική ιδεολογία από ένα σημείο και μετά, να βάζουμε πρώτα τα ατομικά δικαιώματα και μετά τα δικαιώματα του έθνους, της πατρίδας και των κοινωνιών. Εκεί λοιπόν θα γίνει η επόμενη μεγάλη σύγκρουση. Και σταδιακά φεύγει η μία εποχή και έρχεται η άλλη. Αρκετά σύντομα θα έλεγα. Εσύ βέβαια ως επαΐων γνωρίζεις περισσότερα, αλλά το αισθητήριό μου και κάτι λίγο από το ένστικτό μου λέει ότι συμβαίνουν πολύ γρήγορα τα πράγματα και αυτός ο κύκλος θα είναι επίσης σύντομος. Διότι αν αυτές οι μεγάλες ιδεολογικο-πολιτικές αλλαγές στον πλανήτη τα περασμένα χρόνια απαιτούσαν δεκαετίες, τώρα με την τεχνολογία και την εξέλιξη των επικοινωνιών, αυτά γίνονται σε πολύ λιγότερο χρόνο. Απλώς στην Ελλάδα ενδεχομένως να πάρει λίγο παραπάνω, διότι πάντα το τσουνάμι των αλλαγών έρχεται μετά. Και στην Ευρώπη και στην Αμερική βλέπουμε τις καινούργιες τάσεις. Θεωρείς λοιπόν ότι έχουν διαμορφωθεί τάσεις που είναι πέρα από το σύστημα, είναι ανεξέλεκτες, με την έννοια ότι διαμορφώνονται μέσα στο ίδιο το κοινωνικό προτσές, γιατί έχουμε την ορμή της εξέλιξης και μοιραία θα πάμε κάπου στο καλύτερο ή στο χειρότερο, ή έχουν ήδη αποφασιστεί από κέντρα αποφάσεων και επιβάλλονται μετά με τον επικοινωνιακό ιδίως τρόπο, γιατί γι' αυτό ανακαλύφθηκαν τα μοντέρνα μέσα. Είναι συνδυασμός και των δύο.
Έχουμε δει ότι τα τελευταία 20 χρόνια η παγκοσμιοποίηση άρχισε και οδηγείται σε αδιέξοδα. Δεν έδωσε δηλαδή στους λαούς της Ευρώπης και κυρίως της Δύσης το κομμάτι που είχε να κάνει με την οικονομική δικαιοσύνη, με την ασφάλεια των πολιτών, με την ταυτότητά τους, με την πατρίδα τους, ενώ βόλεψε πάρα πολύ ασιατικές οικονομίες η παγκοσμιοποίηση που με ως εργαλεία την τεχνολογία και τη μεταφορά τεχνογνωσίας και πόρων από τις δυτικές κοινωνίες προς την Ανατολή παρήγανε πλούτο, ανέβηκε το βιωτικό τους επίπεδο και βλέπουμε και αυτό το φαινόμενο. Χθες, αν δείτε, η Ευρώπη είχε 0,5 ανάπτυξη, ας πούμε, για την προηγούμενη χρονιά. Η ανεργία, εσωτερικοί κλειδονισμοί που γίνονται στις κοινωνίες. Αυτά ώρα λοιπόν, να πάω το άλλο, εφόσον στη βάση υπάρχουν όλοι οι προβληματισμοί, έρχονται κάποιες ελίτ και λένε παιδιά, τέλειωσε η παγκοσμιοποίηση, για να εντός εισαγωγικών να τσουλήσει το παγκόσμιο σύστημα πρέπει να πάμε πάλι να γυρίσουμε στο έθνος κράτος. Ναι, πάντως πονηρεύομαι, αυτό ήθελα να πω, πονηρεύομαι έτσι με το απλοϊκό μου μυαλό, με τις ελάχιστες στοιχειώδεις γνώσεις, πονηρεύομαι και λέω ότι συνήθως σχεδιάζουν για περισσότερη εποχή, για μακρύτερα χρονικά διαστήματα. Ναι, και τώρα ίσως ανατρέπουν τον εαυτό τους, επειδή θα δημιουργηθούν οι ανάγκες που πρώτοι αυτοί θα τις υποστούν και θα τις αισθανθούν, εννοείται. Ίσως ήδη τις αισθάνονται. Και το ένστικτο της επιβίωσης των κοινωνιών. Σωστά, γιατί χωρίς πολίτες δεν μπορεί να υπάρξει πολιτεία, δεν μπορεί να υπάρξει πολιτική κατά συνέπεια. Πάντως εκείνο που διέκρινα εν τη ρήμη του λόγου σου ήταν το εξής, ότι φέρανε την οικονομία σε εδάφη, μιλήσαμε για την Ανατολή, για την Ασία εμπροκειμένου, που μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν ήταν τα συνηθισμένα. Αυτό λογικά είχε να κάνει με την ανέβρεση του φθηνού μεροκάματου, γιατί η παγκοσμιοποίηση προφανώς είναι γέννημα θέμα του καπιταλισμού σε μια εξελικτική του μορφή. Τι έγαλο είναι. Και όταν τέλειωσε ο διπολισμός, ο ψυχρός πόλεμος, μετά το 1990 είχαμε αυτό το boom, το παγκόσμιο. Ναι, μέχρι τότε εννοείς ότι επενδύανε στο δίπολο. Εφόσον αυτό καταρρίφθηκε, έπρεπε να βρουν έναν άλλο αντίπαλο. Και η τεχνολογία έπαιξε σημαντικό ρόλο. Τα κινητά, οι επικοινωνίες, τα ρομπότ, η τεχνητή νοημοσύνη. Εκ των πραγμάτων μπήκαμε σε μια νέα φάση της παγκόσμιας ιστορίας. Αν το συμφωνείς έτσι όπως παρατηρείς σαν ερευνητής τα πράγματα, συμφωνήσω ότι ο θεμελιώδης λόγος για να προχωράμε στη λεγόμενη εξέλιξη είναι ο περισσότερος πλούτος για τους λιγότερους, γιατί αυτό προκύπτει. Δηλαδή έχει εξελιχθεί τόσο πολύ, ιδιαίτερα κοινωνικοποιήθηκε τόσο περισσότερο στους καιρούς μας ο πολίτης, ο παγκόσμιος πολίτης, και αντί να γίνει πιο πλούσιος σε όλα, γίνεται φτωχότερος. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι τα θέλουν για την πάρτη τους τα πράγματα, τα λεφτά εμπροκειμένου. Και εκεί έρχεται και το φθηνό μεροκάματο. Δεν είναι τυχαίο τίποτε. Έχουν τους Κινέους τώρα, δουλεύουν για μια φέτα ψωμί την ημέρα, τεράστια κοινωνία, αμέτρητοι πληθυσμοί, μα τι άλλο θέλουν. Και από την άλλη μεριά, το 15% του πληθυσμού ελέγχει το 85% του παγκόσμιου πλούτου που λοιπόν αυξάνουμε κάθε χρόνο. Αυτό λοιπόν είναι το πρόβλημα που έχει η παγκοσμιοποίηση αυτή τη στιγμή. Η κατανομή των πόρων, η ελίτ, οι πολύ πλούσιοι να σπάει η μεσαία τάξη στις κοινωνίες. Ανεβαίνουν οι χώρες της Ανατολής, οι οποίες γίνονται πιο εθνικά, στέκονται στα πόδια τους, προκαλούν το status quo που υπήρχε μέχρι τώρα. Είδατε και τον εμπορικό πόλεμο Αμερικής και Κίνας τελευταία, διότι φεύγοντας οι επιχειρήσεις από την Αμερική, από την Ευρώπη και πηγαίνοντας στην Ασία, μένουν άνεργοι οι πολίτες αυτών των χωρών. Και πρέπει να καλυφθεί αυτό. Και πώς θα γίνει αυτό? Να βάλουμε... Το καλύπτουμε μέχρι ένα ορισμένο σημείο, φέρνοντας τη λεγόμενη μετανάστευση, όπως την λέμε και όπως την εννοούμε. Φτηνό μεροκάματο ουσιαστικά αυτό είναι. Δεν υπάρχουν μαγικά. Αυτό είναι το αληθές. Φτηνό μεροκάματο. Όπου το βρήκες, ό,τι χρώμα έχει, και αν θέλεις πλήξε και τους μισούς στη Μεσόγειο, πάνω στα σαπιοκάραβα. Και τέλος, το φθηνό μεροκάματο. Και εφόσον δεν τα καταφέρανε έτσι ακριβώς στο βαθμό που το θέλανε, το επέβαλαν και μέσα στην πατρίδα. Γι' αυτό το μεροκάματο πλέον δεν είναι μεροκάματο. Είναι ακριβώς τρομοκάματο και δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορεί να το πει κάποιος, ή αθλιοκάματο. Και σκεφτείτε ότι οι χώρες της Ασίας όπως η Κίνα πηγαίνουν και επενδύουν σε ακόμη πιο φτωχές χώρες με χαμηλότερα εργατικό κόστος. Από το δικό στο Λάος, στην Καμπότζη, έχουν βρει και οι Κινέζοι φθηνότερα. Στο Βιετνάμ, επενδύουν και σε άλλες χώρες ή στην Αφρική που πάνε και τους λένε: κοιτάξτε να δείτε, θα σας φτιάξουμε τα εργοστάσια, τους δρόμους, τα νοσοκομεία και δώστε μας τα μέταλλα, τα απαραίτητα που χρειαζόμαστε εμείς για τις τεχνολογίες μας. Η Αφρική δεν έχει υποδομές, δεν έχει κάτι.
σου λέει εντάξει, ελάτε εδώ και έχουμε καινούρια φάση του παγκόσμιου πλούτου, πώς διακινείται και το εμπορίο. Πάντως έχουμε απλώς νεωτερισμούς, νεολογισμούς, γιατί ουσιαστικά τα ίδια όπλα χρησιμοποιούνται, εννοώ τα ίδια όπλα ως μηχανισμοί. Έτσι πάμε στον φτωχότερο να του πάρουμε τον βοξίτη, να του πάρουμε την αλουμίνα, να του πάρουμε τέλος πάντων ό,τι χρειαζόμαστε, να κάνουμε τα όπλα εμείς για να τον έχουμε αυτόν υποτελεί. Ιστορικά έχει ξαναγίνει αυτό. Έτσι, έχει ξαναγίνει ιστορικά, αλλά η επισήμανση είναι ότι όταν έκλεισε αυτός ο κύκλος, είτε το 1914 που ήταν το απόγειο της τότε παγκοσμιοποίησης, ξέσπασε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, και μετά πήγαμε στο δεύτερο. Είτε και μετά όταν πάλι με τη βιομηχανική επανάσταση ο Μεσοπόλεμος μεταξύ πρώτου και δευτέρου παγκοσμίου πολέμου, ο πλούτος που έπρεπε να μοιραστεί παγκοσμίως έφερε το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή, αν τώρα δεν τα προσέξουν οι ηγέτες που έχουν την ευθύνη του πλανήτη, γιατί τότε δεν είχαν και πυρηνικά, θα ζήσουμε δύσκολα. Είχαν πάντως, χρήση κάνανε, ίσα για να τρομάξουν τον πλανήτη. Ναι, ακριβώς. Πριν εννοώ, όταν ξέσπασαν οι πόλεμοι. Ναι. Αλλά αυτό λοιπόν αν δεν ελεγχθεί, που πιστεύω ότι θα είναι αρκετά όριμες οι ηγεσίες, μπορεί να οδηγήσει η ανθρώπινη φύση είναι απρόβλεπτη. Ναι. Πάντως, χωρίς να είμαστε τουλάχιστον ως προς τη διάθεση προφητική, εγώ προσωπικά δεν έχω καμιά ανάγκη, ούτε καν φοβάμαι από τις προφητείες, αλλά ούτε επενδύω σε αυτές. Νομίζω ότι δεν πρόκειται να υπάρξουν φωτεινοί ηγέτες. Ίσως η ουσιαστική παθογένεια μιας εξουσίας είναι ακριβώς αυτό, ότι δεν μπορεί να είναι φωτεινή. Είναι ένα απολύτως απόν ποιοτικό χαρακτηριστικό της εξουσίας, η φωτεινότητα. Και όταν λέμε φωτεινότητα εννοούμε την εσωτερική φωτεινότητα. Η παγκόσμια ιστορία γράφεται και με ηγέτες, οι οποίοι έρχονται στα μετέχμια μεγάλων αλλαγών, και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει και σύμφυτο με την ανθρώπινη φύση. Πάντα υπήρχαν, θα υπάρχουν και υπάρχουν οι ηγέτες, οι οποίοι παίρνουν κοινωνίες από δύσκολες καταστάσεις, τις αναγεννούν και τις οδηγούν σε έναν δρόμο ευημερίας, ευτυχίας. Στο βιβλίο που έχετε μπροστά σας έχω 3 παραδείγματα ηγετών στο παγκόσμιο στερέωμα, που είναι των τελευταίων 2 αιώνων. Ο ένας είναι, ας ξεκινήσουμε από τους Έλληνες, ο Ιωάννης Καποδίστριας, που πήρε 1 χρόνια και 3 χρόνια άντεξε μέχρι που τον σκοτώσαν, αλλά τουλάχιστον έβαλε κάποιες δομές. Στη συνέχεια είχαμε τον Νέλσον Μαντέλα στην Αφρική, που ήταν 27 χρόνια κλεισμένος στις φυλακές με το Apartheid, νίκησε ένα ολόκληρο σύστημα, έδωσε ελευθερία στους μαύρους που ήταν στην κυριολεξία το απόγειο του ρατσισμού και της διαχείρισης. Και το τρίτο κομμάτι, η περίπτωση του Βλαδίμιρου Πούτιν στη Ρωσία σαν ηγέτη, που ήρθε σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή όταν είχαν καταρρεύσει όλα και διελύετο η Σοβιετική Ένωση και η Ρωσία που γεννήθηκε, και μέσα σε 20 χρόνια, 18 χρόνια αναγεννήθηκε στην κυριολεξία με τον τρόπο λειτουργίας και για το λαό τους πάντα, έτσι. Άρα λοιπόν νομίζω ότι οι ηγέτες θα έχουν ανάγκη κοινωνίες των ηγετών. Είναι θέμα, όπως και σε εμάς, ο Βενιζέλος αρχές του περασμένου αιώνα, το ρολόι της ιστορίας να συμπέσει με τη δικιά τους παρουσία στα πολιτικά δρόμενα. Σ' ακούω με προσοχή. Εντάξει, δεν κομίζουμε γλάφκα σαν Αθήνες, αλλά δεν ξέρω, όσο γερνάω γίνομαι πιο δύσπιστος. Κανονικά θα έπρεπε να χαλαρώσει η ψυχή, να αντιλαμβάνεται την ποιότητα, να την προσδοκά πρώτα απ' όλα, γιατί για να βρεις κάτι πρέπει να το θέλεις, να το ψάχνεις. Κάτι έχει σκοτεινιάσει. Δεν πιστεύω ότι έχουμε, όσοι γραφικοί έχουμε το λεγόμενο εσωτερικό πρόβλημα, ότι έχουμε πρόβλημα ψυχής δηλαδή, αλλά προσωπικά δεν πιστεύω στις ηγεσίες. Νομίζω ότι μόνο οι κοινωνίες, ακόμη και με την ανάποδη ορμή τους, με την αντίρροπη δηλαδή ορμή τους, αλλάζουν το ρου των πραγμάτων. Αυτοί που εμφανίζονται ως ηγέτες δεν ξέρω τι μου συμβαίνει, ίσως έχω εγώ το πρόβλημα, γι' αυτό και απευθύνομαι δημόσια και ίσως αναζητώντας μια περισσότερη λύτρωση, νομίζω ότι μάλλον αχυράνθρωποι υπήρξανε και όταν ψάχνεις βαθύτερα την ιστορία και δεν πας μόνο στη συστημική ιστορία, γιατί έχουμε και αυτό το κακό, αυτό που διδαχτήκαμε, δεν είναι αρχαιακό υλικό, είναι ότι ήθελαν να μας εμφανίσουν. Συμφωνούμε σε αυτό? Σωστό. Κατά ένα μέγο μέρος θα έλεγα, έτσι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν κρύβεται κάποια αλήθεια που σκοπίμως δεν λέγεται. Δεν εμφανίζεται, δεν μαθητεύει σε αυτήν η παγκόσμια κοινωνία.
παραμένει σε ένα ημίφος, στην καλύτερη περίπτωση, αλλού είναι στο σκοτάδι το απόλυτο, και τρέχα βγάλε άκρη μετά όταν δεν βλέπεις που πας. Όταν λοιπόν έρχονται κάποιοι καιροί, δεν θα μιλήσω για θεόπνευστες καταστάσεις και τα λοιπά, ένθεος είμαι, αλλά το αφήνω αυτό στην άκρη, για να παραμείνω όσο γίνεται πιο επιστημονικός. Νομίζω όμως ότι οι περισσότεροι είναι αχυράνθρωποι. Και αυτοί ακόμη που εμφανίζονται ότι οδηγούν τα πράγματα, έχουν κάποιον εδώ, όπως έχουμε την επιστροφή στην τηλεόραση, ναι. Εδώ το ακουστικό, εγώ δεν το έχω βεβαίως ποτέ, το αρνήθηκα πεισματικά, και σου λένε ή σε διορθώνουν ή σε οδηγούν τέλος πάντων από εδώ. Κάπως έτσι τα φαντάζομαι τα πράγματα. Σε μεγάλο βαθμό είναι αλήθεια αυτό που λέτε, αλλά πάντα οι ηγέτες θα κάνουν εκείνο αυτοί που μείναν στην ιστορία. Ναι. Θα κάνουν εκείνη τη μικρή διαφορά που ή θα ανατρέψουν ή θα βελτιώσουν για αυτά που είχαν μπει να κάνουν. Σκεφτείτε ο Πούτιν, παραδείγματος χάρη, ήταν πρωθυπουργός του Γέλτσιν, που ουσιαστικά κατέρευσε και χρεοκόπησε τη Σοβιετική Ένωση. Ναι. Δηλαδή από το σύστημα μέσα μπήκε μέσα στο πρωθυπουργικό γραφείο και σιγά σιγά, και βέβαια δεν ήταν μόνος, έτσι. Αλλά αυτοί που ξεχωρίζουν για να κάνουν την αλλαγή, να κουμπώσουν τις ανάγκες της κοινωνίας που είναι έτοιμη, όταν η κοινωνία είναι έτοιμη, ενδεχομένως, αν υιοθετήσουμε αυτό που λέτε, ότι όντως βρίσκει το σύστημα τους ανθρώπους για να υλοποιήσουν τις αλλαγές. Ναι. Άρα, το ωφέλιμο θα είναι να θέλει την φώτιση το ίδιο το σύστημα. Μετά θα βρει τους ανθρώπους για να... Είναι θεωρητικό βέβαια, αλλά υπάρχει. Έχουμε όμως μια ιστορία που συνομολογήσαμε προηγουμένως, ότι εφόσον έχει γραφεί, προσφέρει έτσι πλούσια και τα διδάγματα. Την παρακολουθούμε, την ξέρουμε, όσοι ξέρουμε τέλος πάντων. Δεν ξέρω γιατί, έχω την εντύπωση ότι είναι ένα παιχνίδι που δεν είναι ό,τι καλύτερο. Μάλλον δεν έχει τόση αξιοπρέπεια όσο αξίζει ο ανθρώπινος παράγων από τη στιγμή που εμφανίζεται και έρχεται στη ζωή. Διότι προφανώς ο άνθρωπος έρχεται ως αληθινός, ως όν αληθινό, υπαρκτό δηλαδή, και δικαιούται από αυτήν την αλήθεια. Αλλά τον παραμυθιάζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και ξαφνικά πάει ένας μικρός ευγένιος στα αρχεία τα αγγλικά και βλέπει ότι για τη μικρασιατική καταστροφή υπάρχουν κάποια σημεία που αυτοί τα γνωρίζουν εφόσον είναι αρχαιακό υλικό και εγώ δεν τα μάθα ποτέ. Που εννοείται ότι είμαι από εκείνους που έχω μπει με τα νύχια και με τα δόντια μέσα, γιατί με ενδιαφέρει η εποχή, γιατί κακόπαθε η ράτσα μου. Για να εξηγήσω και τον λόγο, ή τον περισσότερο αν θέλεις λόγο. Και βλέπεις ότι τα πράγματα έγιναν αλλιώς. Και ότι ο Βενιζέλος, επειδή τον ανέφερες προηγουμένως, δεν ήταν τυχαία εκείνος που συνέγραψε και έστειλε προς την Σουηδική Ακαδημία την πρόταση για να λάβει τον Νόμπελ Ειρήνης ο ελληνοφάγος του Μάλατα του. Ναι, αλλά αυτά είναι γεγονότα της ιστορίας. Όταν πρωτοδιάβασα εγώ σε τηλεοπτική εκπομπή την επιστολή Βενιζέλου προς τη Σουηδική Ακαδημία, με περιμέναν απ' έξω κάτι άνθρωποι οι οποίοι ήταν πολύ καλοπροαίρετοι Έλληνες. Είχαν ένα κακό, ότι ήταν φανατικοί βενιζελικοί. Με περιμέναν έξω και κυριολεκτικά με πιάσαν από το λέμα και μου λένε αυτό που το βρήκες εσύ. Λες και ήταν κάτι δυσέβρετο. Καμιά φορά δημιουργούμε και μύθους και πρέπει να ζούμε με τους μύθους και οι κοινωνίες για κάποιους ηγέτες αποδίδουν στοιχεία μυθικά και αυτό αν θα έπρεπε να διδάσκεται, θα έπρεπε να διδάσκεται. Προφανώς και θα έπρεπε να διδάσκεται. Διότι αποτελεί ένα βασικό, όχι μόνο ποιοτικό χαρακτηριστικό, ένα θεμελιώδες στοιχείο για την ποιότητα ενός Βενιζέλου, αλλά είναι και κάτι το οποίο αποδεικνύει ποιες ήταν οι συμφωνίες που δεν δόθηκαν ποτέ στη δημοσιότητα. Τώρα με εντριγκάρετε, ναι, φυσικά διότι μετά από λίγα χρόνια ενδεχομένως τα παιδιά μας να πηγαίνουν στην Εθνική Βιβλιοθήκη εδώ ή αν σπουδάζουν στο εξωτερικό και να ψάχνουν να βρίσκουν στα αρχεία πώς η Ελλάδα έπεσε στα μνημόνια, τι συμφωνίες κάνανε οι Έλληνες πολιτικοί με τους ξένους και θα πούνε μετά, βρε μπαμπά, παππού, τι είναι αυτά που μας λέγατε το 2015-16, εδώ κοίτα τι ανακαλύψαμε, ας πούμε. Και όμως πρέπει να γίνει. Για να μείνουν αυτοί στο σύστημα, η ελίτ να κρατήσει τα δικά της κεκτημένα, θυσία σε μια ολόκληρη χώρα και πριν από αυτό η κομματοκρατία λαιλάτισε τον τόπο και τα 300 δις που είναι κατευθυμένα στην Ελβετία δεν είναι δικά σας και δικά μου και του μέσου Έλληνα. Βλέπεις λοιπόν πώς προχωρήσαμε και με ένα δικό σου ρητορικό ερώτημα έχουμε πει ένα κομμάτι της αλήθειας. Διότι αυτό που αποτελεί το ερώτημα, αυτό είναι η αλήθεια του σήμερα. Γι' αυτό καταντήσαμε εκεί. Τώρα πλέον κάποιοι που ψάχνουμε ξέρουμε γιατί έγινε και ο εμφύλιος,
Ξέρουμε πώς δημιουργήθηκαν τα φίλτρα, οι παλιοί προδότες να γίνουν επόμενοι κυβερνήτες. Οι δοσύλλογοι στη συνέχεια. Ακριβώς. Αυτό θέλω να πω. Και αυτή είναι μια αλήθεια που τη χρωστάμε. Τουλάχιστον στον εαυτό μας. Άτε, δεν θα την παραδώσουμε ίσως. Και άλλη μια φορά επιβεβαιώνει ο εθνικός μας ποιητής, ο Σολαμός, ότι εθνικό είναι ότι είναι αληθινό. Έτσι. Λοιπόν, θα μου επιτρέψεις, θα πάμε με αυτά και με άλλα πολλά. Θα πάμε στις πρώτες μας διαφημίσεις. Έχουμε ένα ημίωρο ακόμη σε χρόνο. Θα πούμε κι άλλα. Και όπως συμβαίνει συνήθως, δεν μένουμε στα παραδεκτά, δεν μένουμε στα καθεστωτικά, στα ισχύοντα. Έχουμε την τόλμη να το προχωρήσουμε λίγο. Έχουμε έναν γνώμονα όμως. Υπάρχει μια δεξαμενή γνώσεων, η οποία λέγεται ιστορία. Απλώς πρέπει επιτέλους να αρχίσουμε να την ψάχνουμε και ολίγου διαφορετικά. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.